Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, καλημέρα κιόλας. Ο Αντίξτος είμαι. Ε, Έχω να σας πω πολλά πράγματα. Το καλύτερο που έχω να κάνω τώρα είναι να σας πω πώς να μείνει τα θανάτη. Λοιπόν, δεν είναι πολλά αυτά που έχω να πω. Είναι λογικά και απλά. Λοιπόν, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Και ο Θεός είπε, λέει, ελθέ το φως και άναψε ο ήλιος. Μετά έφτιαξε τη γη σε 6 μέρες. Την 7η ξεκουράστηκε. Μετά τι έφτιαξε? Το φεγγάρι. Γιατί? Για να βλέπουμε το βράδυ. Τυχαίο δεν νομίζω. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όλα τα έχει φτιάξει ο Θεός. Μετά έπλασε τον άνθρωπο, τον Αδάμ. Και από τα πλευρά του την Εύα. Και τους είπε, θα ζήσετε στον παράδεισο φύση φύση, γυμνή, όπως τα υπόλοιπα ζώα. Και θα τρώτε από αυτό τον καρπό και από αυτόν δεν θα τρώτε. Τη μιλιά δηλαδή. Που η μιλιά, το μήλο συμβολίζει κάτι. Θα σας το πω αυτό. Λοιπόν, και δεν τον άκουσαν τον Θεό, μάλλον τον άκουσαν. Όχι, δεν τον άκουσαν. Γιατί έφαγαν τον απαγορευμένο καρπό, που είναι το μήλο. Τους έκανε όφης ο διάολος να φάνε το μήλο, τον απαγορευμένο καρπό. Ποιος είναι ο διάολος τώρα? Ποιος είναι ο Θεός? Και έφαγε η Εύα το μήλο. Της άρεσε η γεύση, από ό,τι φαίνεται. Σε ποιο δεν αρέσει το φαΐ? Έδωσε και στον Αδάμ. Του άρεσε και του Αδάμ. Αυτό ήταν αμαρτία που έκανα. Δεν άκουσαν τον Θεό. Γιατί τους είπε, αν φάτε από αυτό το καρπό, τον απαγορευμένο καρπό, θα αμαρτήσετε. Όχι, κάπως έτσι, τέλος πάντων. Κοιτάξτε, ξέρετε τι έγινε παρακάτω? Έφαγαν το μήλο και φόρεσαν φύλλα σικιάς στα επίμαχα σημεία τους. Φόρεσαν φύλλα σικιάς. Και αυτό τι ήταν? Είναι τα φύλλα σικιάς σήμερα είναι τα ρούχα μας. Γιατί κρυβόμαστε. Δεν ξέρω γιατί είναι αυτό. Ρούχα. Και από τότε που έφαγαν το μήλο συμβολίζει τη τροφή. Τα χλάδια, λάδι, θα βάζουμε στο φαγητό. Πώς κάνουμε για το φαγητό, δεν πεινάμε. Λάδι. Κακό αυτό. Το μήλο συμβολίζει τη τροφή. Τα χλάδια, τα ροδάκινα, όλα τα φρούτα. Τις πατάτες, την τροφή συμβολίζει το μήλο. Και εκείνα τα χρόνια, οι άνθρωποι ζούσαν και 600 και 700 χρόνια και τρώγανε καθαρές τροφές. Δεν τρώγανε πίτσες και τηγανιτά και χάμπουργκερ και σάντουιτς και όλες αυτές τις βλακίες τα ανθίγυνα που τρώμε σήμερα και καπνίζουμε και πίνουμε και αλκοόλ και μπύρες και ναρκωτικά και λιπαρά και
Σάπια, όλα είναι σάπια. Σάπια φαγητά. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Σας λέω πως να μην τα θάνατε έτσι. Αν φάμε ένα μήλο, θα πάει στο στομάχι μας, στη δουλειά μας. Αν φάμε ένα κομμάτι κρέας, θα πάει στη δουλειά μας. Αν φάμε ένα πιάτο μακάρι, θα πάει στη δουλειά μας. Αν πούμε και μια κοκακόλα, αν φάμε και μια πάστα στο τέλος, θα πάνε όλα στη δουλειά μας. Τι είναι αυτά? Σκάτα. Αυτά είναι σκάτα. Και όταν κάποιος οργανισμός, ζωντανός οργανισμός, έχει σκατά μέσα στο σώμα του, που αυτά τα σκατά αποτελούνται από λάδια, μπύρες, αλκοόλ, ουίσκι, πίσω από τσιγάρο, γλυκό, γλυκά, χαζά είναι αυτά, ρε. Χαζά. Τι τρώτε? Από τότε που άρχισαν να τρώνε οι άνθρωποι τον απαγορευμένο κακό, φόρησαν ρούχα, και άρχισαν να τους τρώνε ο χάρος. Και όταν άρχισε να τρώει ο άνθρωπος, ζούσε μέχρι 600 με 700 χρόνια. Και ο Νόε τότε, αν θυμάμαι καλά, είχε ζήσει μέχρι 600 χρόνια. Και με το Θεό μιλούσε για 100 χρόνια. Τώρα ζούμε μέχρι τα 70 μας και έμφραγμα, κατευθείαν, εγκεφαλικό, καρκίνος. Μας στέλνουν αυτά τώρα. Και... ναι, αυτό. Να σου το πω πιο απλά. Ο άνθρωπος, όταν τρώει κάτι, μέσα του γίνεται σκατά. Το κάθε φαγητό που τρώμε σήμερα έχει λάδι. Το λάδι τι είναι? Πάρε λάδι και βάλε στις πλευρές του λάδι. Ή αντί για ορό, βάλει λάδι. Ή αντί για αίμα, βάλει λάδι. Λάδι, αντί για αίμα. Δεν πάει, δεν κάνει καλή χημεία. Η λιπαρά, η ζάχαρη. Η ζάχαρη τι είναι? Σιρόπι. Αν πάρει μια καραμέλα και την κάνεις έτσι, ένα παγότο και το κάνεις έτσι, ρίξεις κοκακόλα που πίνουμε αναψυκτικά και τέτοια. Να τα ρίξεις στο χέρι σου. Κολλάνε. Γιατί κολλάνε? Γιατί έχουν ζάχαρη. Η ζάχαρη τι είναι? Υπάρχει στη φύση. Και κολλάει το αίμα σου. Αν πάρεις ένα μπουκάλι ίσου και τα αδειάσεις μέσα σου, θα πάει στο αίμα, γι' αυτό μεθάς. Μεθάς γι' αυτό, επειδή πάει το ουίσκι στο αίμα. Αν πεις 10 μπύρες, θα μεθύσεις. Πάει στο αίμα. Πάρε ένα φυτό και ρίξε 10 μπύρες. Τι θα πάθει? Πώς θα το δεις την άλλη μέρα? Νεκρό, σάπιο, μαραμένο. Έτσι είναι και ο άνθρωπος. Ένας ζωντανός οργανισμός, του δίνουμε, τρώμε. Φέρε τρώω γιατί τρώω. Γράμματα σπουδάμα του Θεού, τα γράμματα είναι αυτά. Φέρετε τα φώτα. Πώς γεννηθήκαμε μέσα σε αυτή τη ζωή? Είδαμε το φως του ήλιου. Όταν πεθάνουμε σε αυτή τη ζωή, θα δούμε κι άλλα φώτα. Πρώτα τα φώτα είναι τα φώτα. Και λοιπόν, για να μην τα θανάτε, τι πρέπει να κάνετε? Νηστεία. Να είστε νηστικοί. Να κρατήσετε το αίμα σας καθαρό από τσιγάρα, από ουίσκια, από μπύρες, από γλυκά. Πολύ σημαντικό αυτό. Από λάδι. Τρώμε με 4 και 5 γεύματα την ημέρα. Και πολλά. Μερικοί. Σαπίζεις. Βάλεις κατά μέσα σου. Αν ένα δέντρο. Ένας κορμός δέντρο. Αν ένα δέντρο δεν τρώει, πίνει. Νερό πίνει. Αν ένα δέντρο είχε μονίμως μία κουράδα μέσα στον κορμό του, θα μαρανόταν. Έτσι μαραίνεται και ο άνθρωπος. Είδα, βγάζει ρητίδες, γερνάει, πεθαίνει. Πού ζούσαν 600 και 700 χρόνια τα παλιά χρόνια? Ο Θεός που μένει αθάνατος.
Τι κάνει για να μην είναι ο θάνατος του Θεός? Δεν τρώει τίποτα. Κάνει νηστεία. Είναι νηστικός. Κάνει νηστεία. Αυτό λέω. Γι' αυτό λέει ο Θεός να κάνουμε νηστεία στις Σαρακοστή. Το Κοράνι των μουσουλμάνων, τι είναι αυτό? Να κάνουν νηστεία, να νηστεύουν. Άμα δεν τρώμε τίποτα, κρατάμε το αίμα μας καθαρό. Καθαρό αίμα. Καθαρό αίμα. Διατηρούμαστε φρέσκοι. Όπως ένα μωρό που γεννείται από τη μήτρα της μάνας του, του χάνει το γάλα. Τι γίνεται το γάλα? Αυτό που βγαίνει στην μπάνα. Τι είναι αυτό που βγαίνει στην μπάνα? Σκατά. Αυτή η βρώμα όταν μένω στο μωρό, σιγά σιγά το γυρνάει. Τι να κάνει το γάλα? Άφησε το καθαρό. Άφησε αυτό το αίμα που πήρε από τη μάνα του. Αυτό είναι ένα μωρό, ας πούμε. Το γυαλί είναι η σάρκα και το νερό το αίμα. Αν μέσα στο νερό ρίξουμε ουίσκι, ρίξουμε μπύρα, ρίξουμε πίσω από τη νοικοτήνη, ναρκωτικά που παίρνουν νεολαία, αν ρίξουμε ζάχαρη, το κάνουμε σιρόπι. Αυτό το αίμα του μωρού. Αν ρίξουμε σκατά, φαγητό, λάδι, βούτυρο, σαν λάδι, λιπαρά. Τι θα πάθει ο φλοιός? Θα γεράσει, θα μαραθεί, θα σαπίσει, θα πεθάνει, ναι. Και το αίμα μέσα θα παραμείνει καθαρό, όπως είναι τώρα. Εντάξει, τι να σου πω τώρα. Θα τα ξαναπώ, θα σας πω κι άλλα εδώ πέρα. Θα σας πω λέξεις. Θα σας πω λέξεις. Με τις έχει μάθει ο Θεός. Μιλάω με τον Θεό. Χρόνια τώρα, 12 χρόνια. Είχα μια συνάντηση με έναν άγγελο. Άγιος, Θεός, δεν ξέρω τι ήταν αυτός. Και μου λέει, Ζωή, λάμπα. Τι βγαίνει ανάποδα, μου λέει. Αν το πεις ανάποδα, ανασύλλαβη. Λάμπα, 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 λάμπα. Μπράβο μου, λέει, βρήκες. Και από εκεί άνοιξε το μυαλό μου και άρχισα να ψάχνω λέξεις. Κοίταξε κάτω, ήταν μια κοιλιά. Βρώμα. Βρωμιά. Λέω βρώμα, μαύρο. Μαύρο, ωραία. Εδώ είμαστε. Μαύρο. Βρώμα, μαύρο. Ή παράδεισος. Από τον παρά βγαίνει, εδώ είναι ο παράδεισος του γέννα, εδώ είναι η κόλαση. Από τον παρά, λεφτά, παράδες, λεφτά, θα δεις σως, εδώ είναι ο παράδεισος, όποιος έχει λεφτά, ζει στον παράδεισο, εδώ είναι η κόλαση. Κολάκο. Εσύ ή ο καθένας από εμάς. Αν συνεχίσουμε να τρώμε, περαιτρό, πλάκωση και... αυτό. Τι να σου πω, ξέρω πολλά, τα λέμε. Yeah.